Ναι, αμάξα! Εδώ πέρα το βασίλειο θα στείλει τον Ματ. Μα το θυμάσαι. Εδώ και πιο μαλάκες. Ματ. Πολύ εύκολο που ήταν εκεί και κάνουμε ματ. Είναι τελείως το κουτσό. Τελείως. Μα τελείως το κουτσό. Τελείως το κουτσό. Είναι πολύ μαλάκες. Ο Μιχ, και ο μαλάκες. Ωραία, είναι ο καλύτερος. Άκουσες. Εδώ είναι ο Αρ. Και εδώ είναι ο Τρίκ. Εδώ την Μπαν. Εδώ ο Μιχ. Και εδώ είναι η ομάδα Ματ. Μαλάκα, μη σταματήσεις, κάνω κι άλλο. Ραφαήλ, μη σταματήσεις. Όχι. Κάτι γαμό είναι. Με το μεσαία σταματάει. Κέντρα από κάτω. Με το μεσαία σταματάει. Ρε με το μεσαία σταματάει. Το μεσαίο, ρε μην το σταματήσεις, μαλάκα. Όχι. Βάλ' το γύρω. Φαίνεται. Όχι. Φαίνεται το γάμισα. Να. Κάνε έτσι χωρίς Χωρίς το. το αλφίδα, δεν γίνεται αυτή. Μην το σταματήσεις. Πάτρε μαλάκα, πήγε. Όχι, Παναγιώτη, βάλει λίγο κοπάκι, βάλει λίγο κοπάκι. Μαλάκα, του είπα θερμάντη. Γλυκό δώσω μία για το σημείο βάλει. Όχι, που τα σημεία θα το κρατάω. Χάλες. Μα χάλες το δάνειο.